Αγκάθα Κρίστι. Η μυστηριώδης υπόθεση στο Styles. Κεφάλαιο έκτον. Η προανάκριση. Κατά το διάστημα πριν από την προανάκριση, ο Πουαρό ήταν μόνιμα σε κίνηση. 2 φορές κλείστηκε σε ένα δωμάτιο με τον κύριο Wells. Επίσης, συχνά έκανε μακρινούς περιπάτους στην εξοχή. Στεναχωριόμουν που δεν με εμπιστευόταν και ακόμα περισσότερο διότι δεν είχα την παραμικρή ιδέα που το πήγαινε. Μου φάνηκε ότι ίσως έκανε έρευνες στην φάρμα του Rakes, έτσι όταν δεν τον βρήκα στο σπίτι την Τετάρτη το απόγευμα, περπάτησα στα λιβάδια ελπίζοντας να τον συναντήσω. Αλλά δεν υπήρχε κανένα ίχνος από αυτόν και δίστασα να πάω στην ίδια τη φάρμα. Καθώς απομακρυνόμουν, συνάντησα έναν ρουστίκ ηλικιωμένο, ο οποίος έγειρε προς το μέρος μου πονηρά. «Είσαι από το Μέγαρο, έτσι δεν είναι?» ρώτησε. «Ναι, ψάχνω για έναν φίλο μου, ο οποίος υποθέτω ότι περπάτησε προς τα εδώ». «Έναν μικρό ανθρωπάκο που κυματίζει τα χέρια του καθώς μιλάει? Έναν από τους βάλγους του χωριού?» «Ναι», είπα σφοδρά. «Ήταν εδώ λοιπόν?» Ήταν εδώ σου λέει. Περισσότερες από 1 φορές. «Φίλος σου είναι?» Εσείς οι κύριοι από το Μέγαρο, είστε πολλοί». Και κοίταξε πιο χαριτωμένα από ποτέ. «Μα έρχονται συχνά εδώ οι κύριοι από το Μέγαρο?» ρώτησα όσο πιο διάφορα μπορούσα. Μου έγνευσε με νόημα. «Ένας άρχεται κύριε, ονόματα δεν λέμε και πολύ προοδευτικός επίσης». Ευχαριστώ κύριε, είμαι βέβαιος». Περπάτησα στεναρά. Η Evelyn Howard είχε επομένως δίκιο. Και ένιωσα μια απότομη σιχασιά σαν σουβλιά, καθώς σκέφτηκα την ελευθεριότητα του κυρίου Inglethorpe στις πλάτες της περιουσίας μιας γυναίκας. Ήταν αυτό το πικάντικο τσιγκάνικο μουτράκι η αιτία του κακού? Ήταν ακριβώς τα χρήματα η αιτία? Μάλλον ένα εκλογικευμένο μείγμα των δύο. Από τη μία, ο Πουαρό έμοιαζε να έχει μια περίεργη αιμονή. Κάνα 2 φορές μου φάνηκε ότι σκέφτηκε ότι η Ντόρκας έκανε λάθος σχετικά με την ώρα του καυγά. Επανειλημμένα της πρότεινε ότι ήταν 4:30 και όχι 4, όταν άκουσε τις φωνές. Αλλά η Ντόρκας ήταν αμετακίνητη. Περίπου 1 ώρα ή μπορεί και περισσότερο είχε μισολαβήσει μεταξύ της ώρας που άκουσε τις φωνές έως τις 5 η ώρα, όταν είχε πάει τσάι στην κυρία της. Η προανάκριση έλαβε χώρα την Παρασκευή στο κτίριο «Τα χέρια των στυλιτών» στο χωριό. Εγώ και ο Πουαρό καθόμασταν μαζί, εφόσον δεν θα μας ζητούνταν να δώσουμε αποδείξεις. Τα προκατακτικά είχαν προηγηθεί. Οι ένορκοι είδαν το πτώμα και ο John Cavendish το αναγνώρισε. Στη συνέχεια, κατά την ανάκριση, περιέγραψε πώς ξύπνησε κατά τις πρωινές ώρες και τις λεπτομέρειες σχετικά με τον θάνατο της μητέρας του. Κατόπιν καταγράφηκαν οι ιατρικές αποδείξεις. Όλοι στεκόντουσαν με κομμένη την ανάσα και όλα τα μάτια ήταν στραμμένα στον διάσημο ειδήμονα από το Λονδίνο που ήταν γνωστός ως ο πλέον ειδικευμένος εκείνης της εποχής στον τομέα της τοξικολογίας. Με λίγα λόγια, περιέγραψε περιληπτικά το αποτέλεσμα της νεκροψίας. Εάν αφαιρεθεί η επιστημονική ορολογία, το συμπέρασμα είναι ότι η κυρία Inglethorpe βρήκε τον θάνατο ως αποτέλεσμα δηλητηριάσεως από στριχνίνη.
Κρίνοντας από την ποσότητα που ανιχνεύθηκε, θα πρέπει να πήρε όχι λιγότερο από 3/4 ενός κόκκου στριχνίνης, αλλά πιθανότατα έναν κόκκο ή λίγο περισσότερο. «Είναι πιθανό να κατάπιε το δηλητήριο κατά λάθος?» ρώτησε ο ιατροδικαστής. «Θα το θεωρούσα πολύ απίθανο. Η στριχνίνη δεν χρησιμοποιείται για υγειακούς σκοπούς, όπως κάποια δηλητήρια, και υπάρχουν περιορισμοί κατά την πώληση. Υπάρχει κάτι από την εξέταση που να σας οδηγεί να αποφανθείτε στο πώς διοχετεύτηκε το δηλητήριο?» «Όχι». «Φτάσατε στο Styles πριν από τον γιατρό Wilkins, νομίζω?» «Έτσι είναι. Το αμάξι με συνάντησε ακριβώς έξω από την πύλη και βιάστηκα να πάω όσο πιο γρήγορα μπορούσα». «Θα μας συνδέσετε με ακρίβεια με τα γεγονότα που ακολούθησαν?» «Μπήκα στο δωμάτιο της κυρίας Singlethorpe. Εκείνη τη στιγμή βρισκόταν σε μια τυπική τετανική κρίση. Γύρισε προς το μέρος μου και ξεστόμησε «Alfred, Alfred». «Θα μπορούσε η στριχνίνη να δοθεί στην κυρία Inglethorpe μέσω του απογευματινού καφέ τον οποίο της πήγε ο άντρας της?» «Πιθανόν, αλλά η στριχνίνη είναι σχετικά άμεσο δηλητήριο προς την εκδήλωσή του. Τα συμπτώματα εμφανίζονται 1 με 2 ώρες μετά την κατανάλωση. Μπορεί να καθυστερήσει υπό συγκεκριμένες συνθήκες, καμία από τις οποίες παρόλα αυτά δεν φαίνεται να είναι παρούσες σε αυτήν την περίπτωση. Υποθέτω ότι η κυρία Inglethorpe πήρε τον καφέ της μετά το δείπνο, περίπου κατά τις 8, ενώ τα συμπτώματα δεν παρουσιάστηκαν παρά νωρίς το πρωί, γεγονός το οποίο καταδεικνύει ότι το δηλητήριο θα πρέπει να καταναλώθηκε πολύ αργότερα το βράδυ. Η κυρία Inglethorpe συνήθιζε να πίνει ένα φλιτζάνι κακάο κατά μεσής της νύχτας. Θα μπορούσε η στριχνίνη να διοχετευτεί εκεί?» «Όχι. Εγώ ο ίδιος πήρα δείγμα από το κατακάθι στο κατσαρολάκι και το ανέλυσα. Δεν υπήρχε στριχνίνη». Άκουσα τον Πουαρό να χασκογελάει μαλακά πίσω μου. «Πώς το ήξερες?» ψιθύρισα. «Άκου, πρέπει να πω», ο γιατρός συνέχισε, «ότι θα είχα εκπλαγεί ιδιαίτερα αν είχα οποιοδήποτε άλλο αποτέλεσμα». «Γιατί?» «Απλά διότι η στριχνίνη έχει αφύσικα πικρή γεύση. Μπορεί να ανιχνευτεί σε ένα διάλειμμα του 1 προς 70.000 και μπορεί να καμουφλαριστεί μόνο από μια ουσία με έντονη γεύση. Το κακάο θα ήταν ανίκανο να το καλύψει». Ένας από τους ενόρκους ήθελε να ξέρει εάν η ίδια η εξαίρεση ίσχυε και για τον καφέ. «Όχι. Ο καφές έχει πικρή γεύση από μόνος του, η οποία μάλλον θα κάλυπτε τη γεύση της στριχνίνης». «Τότε το θεωρείτε πιο πιθανό ότι το δηλητήριο είχε διοχετευθεί στον καφέ, αλλά για κάποιο άγνωστο λόγο η επίδρασή του καθυστέρησε?» «Ναι, αλλά εφόσον το ποτήρι διαλύθηκε εντελώς, δεν υπάρχει πιθανότητα για ανάλυση των συστατικών». Αυτή ήταν η ετυμηγορία του γιατρού Bauerstein. Ο γιατρός Wilkins συμφώνησε σε όλα. Τώρα, όσον αφορά στην περίπτωση μιας πιθανής αυτοκτονίας, την απέρριψε παντελώς. Η εκλειπούσα, είπε, υπέφερε από μια αδύναμη καρδιά, αλλά κατά τα άλλα η υγεία της ήταν τέλεια και ήταν εύχαρης και ισορροπημένη. Ήταν ένα από τα τελευταία άτομα που θα αυτοκτονούσε. Ο Lawrence Cavendish ήταν ο επόμενος που κλήθηκε να καταθέσει. Αυτά που κατέθεσε ήταν ανούσια, ουσιαστικά απλή επανάληψη αυτών που είπε ο αδελφός του. Ακριβώς όταν ήταν έτοιμος να κατέβει, στάθηκε και είπε κάπως διστακτικά: «Θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε, να προτείνω κάτι». Έριξε μια αποδοκιμαστική ματιά στον ιατροδικαστή που απάντησε βιαστικά: «Βεβαίως, κύριε Cavendish. Είμαστε εδώ για να φτάσουμε στην αλήθεια και καλωσορίζουμε οτιδήποτε μπορεί να οδηγήσει σε περαιτέρω αποσαφήνιση». «Είναι απλά μια ιδέα που είχα», εξήγησε ο Λόρενς. «Φυσικά μπορεί να είναι λάθος, αλλά ακόμα μου φαίνεται ότι ο θάνατος της μητέρας μου μπορεί να οφείλεται σε φυσικά αίτια». «Πού το στηρίζετε αυτό, κύριε Cavendish?» «Η μητέρα μου, την ώρα του θανάτου της και για λίγο διάστημα πριν, έπαιρνε ένα τόνικ το οποίο περιείχε στριχνίνη». «Α», είπε ο ιατροδικαστής.
Οι ένορκοι κοίταξαν επάνω με ενδιαφέρον. «Πιστεύω», συνέχισε ο Λόρενς, «ότι έχουν υπάρξει περιπτώσεις που η αθροιστική επίδραση ενός δηλητηρίου που καταναλώνεται κάποιο καιρό έχει καταλήξει να οδηγήσει στο θάνατο. Επιπλέον, δεν είναι πιθανό ότι μπορεί να πήρε υπερβολική δόση από το φάρμακό της κατά λάθος. Αυτή είναι η πρώτη φορά που ακούσαμε ότι η εκλιπούσα έπαιρνε στριχνίνη την ώρα του θανάτου της. Σας είμαστε υπόχρεοι, κύριε Cavendish». Ο Dr. Wilkins εκλείσε εκ νέου και χλέβασε αυτή την ιδέα. «Αυτό που προτείνει ο κύριος Cavendish είναι σχεδόν αδύνατον. Κάθε γιατρός θα σας έλεγε το ίδιο. Η στριχνίνη είναι υπό στενή έννοια ένα θρηστικό δηλητήριο, αλλά θα ήταν σχετικά αδύνατο να προκαλέσει τον ξαφνικό θάνατο κατά αυτόν τον τρόπο. Θα έπρεπε να έχει προηγηθεί μακρά περίοδος χρόνιων συμπτωμάτων που θα είχαν επιτόπου τραβήξει την προσοχή μου. Η όλη υπόθεση είναι παράλογη. Και η δεύτερη υπόθεση, ότι η κυρία Inglethorpe μπορεί να πήρε υπερβολική δόση, ακούσια. 3 ή ακόμα 4 δόσεις δεν θα είχαν ως αποτέλεσμα το θάνατο. Η κυρία Inglethorpe είχε πάντα ένα υπέρογκο επιπλέον ποσό φαρμάκου, αφού είχε σχέσεις με το Coots, τους φαρμακοποιούς στο Tatmeister. Θα έπρεπε να έχει καταναλώσει σχεδόν ολόκληρο το μπουκάλι για να δικαιολογήσει την ποσότητα στριχνίνης που ανιχνεύτηκε κατά την νεκροψία. Τότε υποθέτεται ότι θα έπρεπε να εξαιρέσουμε το τόνικ από πιθανά εμπλεκόμενο στην πρόκληση του θανάτου. Βέβαια, αυτή η υπόθεση είναι γελία. Ο ίδιος ένορκος που είχε διακόψει πρωτήτερα πρότεινε ότι ο φαρμακοποιός που έφτιαξε το φάρμακο θα μπορούσε να έχει κάνει λάθος. «Αυτό βεβαίως είναι πάντοτε πιθανό», απάντησε ο γιατρός. Αλλά η Dorcas, που ήταν η επόμενη μάρτης που κλήθηκε να καταθέσει, διέλυσε ακόμα και αυτήν την πιθανότητα. Το φάρμακο δεν είχε φτιαχτεί προσφάτως. Αντιθέτως, η κυρία Inglethorpe είχε πάρει την τελευταία δόση την ημέρα του θανάτου της. Έτσι τελικά η περίπτωση του τόνικ εγκαταλείφθηκε και ο ιατροδικαστής συνέχισε τη δουλειά του. Έχοντας εκμεεύσει από την Dorcas πώς είχε ξυπνήσει από το βίαιο χτύπημα του κουδουνιού της κυρίας της και είχε αμέσως μετά ξεσηκώσει τον νοικοκυριό, πέρασε στην υπόθεση του καυγά του προηγούμενου απογεύματος. Η μαρτυρία της Dorcas σχετικά ήταν ουσιαστικά αυτά που εγώ και ο Πουαρό είχαμε ακούσει, οπότε δεν θα τα επαναλάβω εδώ. Ο επόμενος μάρτης ήταν η Mary Cavendish. Στεκόταν καμαρωτή και μιλούσε με χαμηλή, καθαρή και τέλεια συγκροτημένη φωνή. Σε απάντηση προς τον ιατροδικαστή, είπε προς το ξυπνητήρι της την είχε ξυπνήσει στις 4:30 όπως συνήθως και ότι ντυνόταν όταν αναστατώθηκε από τον ήχο κάποιου βαριού αντικειμένου που έπεφτε. «Αυτό θα μπορούσε να είναι το τραπέζι δίπλα στο κρεβάτι», σχολίασε ο ιατροδικαστής. «Άνοιξα την πόρτα μου», συνέχισε η Mary, «και άκουσα. Σε λίγα λεπτά ένα κουδούνι χτυπούσε βίαια. Η Dorcas ήρθε τρέχοντας κάτω και ξύπνησε τον άντρα μου και όλοι πήγαμε στο δωμάτιο της πεθεράς μου, αλλά ήταν κλειδωμένο». Ο ιατροδικαστής την διέκοψε. «Στα αλήθεια, δεν νομίζω ότι πρέπει να σας απασχολήσουμε περισσότερο σε αυτό το σημείο. Ξέρουμε ότι χρειάζεται από τα σχετικά γεγονότα. Αλλά είμαι υποχρεωμένος να σας ρωτήσω να μας αναφέρετε όλα όσα ακούσατε, χωρίς να το θέλετε, για τον καυγά της προηγούμενης ημέρας». Υπήρχε μια μικρή αυθάδεια στη φωνή της. Σήκωσε το χέρι της και στερέωσε το γιακά στο λαιμό της, στρίβοντας το κεφάλι λιγάκι ταυτόχρονα. Και εντελώς αυθόρμητα μια σκέψη σαν φλασιά διαπέρασε το μυαλό μου. «Κερδίζει χρόνο». «Ναι, καταλαβαίνω», συνέχισε ο ιατροδικαστής επιτηδευμένα, «ότι καθόσασταν και διαβάζατε στο φράχτη έξω από το μακρύ παράθυρο του μπουντουάρ, έτσι δεν είναι?» Αυτό ήταν καινούργια πληροφορία για εμένα
Και κοιτώντας πλάγια τον Πουαρό, μου φάνηκε ότι και για τον Πουαρό ίσχυε το ίδιο. Υπήρξε η πιο αμυδρή παύση, ο απλός δισταγμός για μία στιγμή πριν απαντήσει. «Ναι, έτσι είναι». «Και το παράθυρο του μπουντουάρ ήταν ανοιχτό, δεν ήταν?» Σίγουρα το πρόσωπο της χλώμιασε λιγάκι καθώς απάντησε. «Ναι». «Τότε δεν είναι δυνατόν να μην ακούσατε τις φωνές από μέσα. Ιδιαίτερα αφού δυνάμωναν με θυμό. Για την ακρίβεια θα ήταν πιο εύκολο εκεί όπου ήσασταν παρά στο χολ». «Πιθανόν». «Θα μας επαναλάβετε τι ακούσατε από τον καυγά?» «Στα αλήθεια δεν θυμάμαι να άκουσα τίποτε». «Εννοείται ότι δεν ακούσατε φωνές?» «Ω, ναι, άκουσα τις φωνές, αλλά δεν άκουσα τι είπαν». Ελαφρύ χρώμα ήρθε στο μάγουλό της. «Δεν συνηθίζω να ακούω ιδιωτικές συζητήσεις». Ο ιατροδικαστής επέμεινε. «Και δεν θυμάστε τίποτα απολύτως? Τίποτα, κυρία Κάβεντις? Ούτε μια σκόρπια λέξη ή φράση, ώστε να αντιληφθείτε ότι όντως ήταν ιδιωτική συζήτηση?» Κοντοστάθηκε και φάνηκε να απαντά, εξωτερικά πιο ήρεμη από ποτέ. «Ναι, θυμάμαι, η κυρία Ίνκλθορπ έλεγε, και δεν θυμάμαι ακριβώς τι, σχετικά με την δημιουργία σκανδάλου μεταξύ συζύγων». «Α», ο ιατροδικαστής έγειρε πίσω ικανοποιημένος. Αυτά συμφωνούσαν με ό,τι άκουσε η Ντόρκας. «Αλλά με συγχωρείτε, κυρία Κάβεντις. Παρότι αντιληφθήκατε ότι ήταν ιδιωτική συζήτηση, δεν απομακρυνθήκατε? Παραμείνατε εκεί που ήσασταν?» Παρατήρησα την στιγμιαία λάμψη στα μελιά μάτια της καθώς τα σήκωσε. Ένιωσα σίγουρος ότι εκείνη τη στιγμή ευχαρίστως θα έσχιζε τον δικηγοράκο με τους πενιγμούς του σε κομμάτια, αλλά απάντησε αρκετά ήσυχα. «Όχι, ήμουν πολύ άνετα εκεί όπου βρισκόμουν. Η προσοχή μου ήταν στραμμένη στο βιβλίο». «Και αυτά είναι όλα όσα έχετε να μας πείτε?» «Αυτά είναι όλα». Η εξέταση έλαβε τέλος, παρόλο που αμφέβαλα εάν ο ιατροδικαστής ήταν πλήρως ικανοποιημένος από αυτήν. Νομίζω υποπτεύθηκε ότι η Mary Cavendish θα μπορούσε να του πει περισσότερα εάν το επέλεγε. Η Amy Hill, υπάλληλος καταστήματος, ήταν η επόμενη που εκλήθη να καταθέσει. Κατέθεσε ότι είχε πουλήσει μια υπεύθυνη δήλωση το απόγευμα της 17ης στον William Earl, βοηθό κυπουρού στο Styles. Ο William Earl και ο Manning ήταν οι επόμενοι και κατέθεσαν ότι είδαν ένα έγγραφο. Ο Manning καθόρισε την ώρα περίπου στις 4:30, ενώ ο William ήταν της γνώμης ότι ήταν κάπως νωρίτερα. Η Cynthia Murdoch ήρθε μετά. Είχε παρόλα αυτά λίγα να πει. Δεν ήξερε τίποτα για την τραγωδία, έως ότου την ξύπνησε η κυρία Cavendish. «Δεν ακούσατε το τραπέζι να πέφτει?» «Όχι, κοιμόμουν βαριά». Ο ιατροδικαστής χαμογέλασε. «Μια καθαρή συνείδηση φέρνει βαρύ ύπνο», παρατήρησε. «Σας ευχαριστώ. Δεσποινής Murdoch. Αυτά είναι όλα». Δεσποινής Howard. Η Δεσποινής Howard κατέθεσε το γράμμα που της έγραψε η κυρία Inglethorpe το απόγευμα της 17ης. Ο Πουαρό και εγώ φυσικά το είχαμε ήδη δει. Δεν πρόσθεσε τίποτα στη γνώση μας σχετικά με την τραγωδία. Αυτό που ακολουθεί είναι το ακριβές περιεχόμενο του γράμματος. Styles Court, Essex. Χειρόγραφα. 17η Ιουλίου. Αγαπητή μου Εύελιν, δεν μπορούμε να τα ξαναβρούμε. Το βρήκα δύσκολο να συγχωρέσω τα λόγια που είπες εναντίον του αγαπητού μου συζύγου, αλλά είμαι ηλικιωμένη γυναίκα και σε συμπαθώ πολύ. Δική σου, με τρυφερότητα, Emily Inglethorpe. Δόθηκε στους ενόρκους που το εξέτασαν με λεπτομέρεια. «Φοβάμαι ότι δεν μας βοηθά τόσο πολύ», είπε ο ιατροδικαστής με έναν αναστεναγμό. «Δεν αναφέρει κανένα από τα γεγονότα του απογεύματος εκείνου».
Για μένα είναι φως φανάρι, είπε η Miss Howard κοφτά. Μου δείχνει ξεκάθαρα ότι η δύστιχη φίλη μου είχε μόλις ανακαλύψει ότι την είχαν κοροϊδέψει. Δεν λέει τίποτα τέτοιο στο γράμμα, είπε ο ιατροδικαστής. Όχι, διότι η Έμιλι δεν θα άντεχε ποτέ να παραδεχθεί ότι είχε λάθος. Αλλά την ξέρω. Με ήθελε πίσω. Αλλά δεν θα παραδεχόταν ότι είχα δίκιο. Πήγε πλαγίως. Οι περισσότεροι αυτό κάνουν. Εγώ δεν το ασπάζω αυτό. Ο κύριος Wells χαμογέλασε αμυδρά. Το ίδιο πρόσεξα ότι έκαναν αρκετοί από τους ενόρκους. Η δεσποινής Howard είχε προφανώς αξιοπρόσεχτο χαρακτήρα. Τέλος πάντων, όλα αυτά είναι χάσιμο χρόνου, συνέχισε η κοπέλα, κοιτώντας επάνω και κάτω προς τους ενόρκους απαξιωτικά. Μπλα μπλα μπλα. Όταν από την αρχή γνωρίζουμε πολύ καλά ότι Ο ιατροδικαστής την διέκοψε προσπαθώντας να προλάβει το χειρότερο. Ευχαριστούμε, Miss Howard, αυτά είναι όλα. Μου φάνηκε ότι εξέπνευσε με αναστεναγμό ανακούφισης όταν συμμορφώθηκε και αποχώρησε. Ύστερα ακολούθησαν όσα προκάλεσαν αίσθηση εκείνη την ημέρα. Ο ιατροδικαστής κάλεσε τον Albert Mays, τον βοηθό του φαρμακοποιού. Ήταν ο αναστατωμένος μας νεαρός με το χλωμό πρόσωπο. Απαντώντας στις ερωτήσεις του ιατροδικαστού, εξήγησε ότι ήταν πιστοποιημένος φαρμακοποιός, αλλά είχε μόλις πρόσφατα έρθει στο συγκεκριμένο φαρμακείο, διότι ο προηγούμενος βοηθός είχε καταταγεί στο στρατό. Αφού ολοκληρώθηκαν τα προκατακτικά, ο ιατροδικαστής συνέχισε τη δουλειά του. Κύριε Μέις, έχετε πουλήσει τώρα τελευταία στριχνίνη σε κάποιο μη εξουσιοδοτημένο άτομο? Ναι, κύριε. Πότε ήταν αυτό? Την προηγούμενη Δευτέρα το βράδυ. Δευτέρα, όχι Τρίτη? Όχι, κύριε, τη Δευτέρα στις 16 του μήνα. Θα μας πείτε σε ποιον την πουλήσατε? Και μία καρφίτσα να έπεφτε θα την ακούγαμε. Ναι, κύριε, ήταν στον κύριο Inglethorpe. Όλα τα μάτια γύρισαν ταυτόχρονα προς το μέρος όπου καθόταν ο Alfred Inglethorpe, απαθής και ξύλινος. Ανασκουμπώθηκε ελαφρά, καθώς οι κατηγορίες έβγαιναν από τα χείλη του νεαρού. Σχεδόν πίστεψε ότι θα σηκωνόταν από την καρέκλα του, αλλά παρέμεινε καθισμένος, παρότι μία με επιτυχία προσποιητή έκφραση απορίας σχηματίστηκε στο πρόσωπό του. «Είστε σίγουρος για αυτά που λέτε?» ρώτησε ο ιατροδικαστής. «Πολύ σίγουρος, κύριε». «Συνηθίζετε να πουλάτε στριχνίνη χωρίς προϋποθέσεις στο ταμείο?» Ο καταρακωμένος νεαρός μαράθηκε ορατά μπροστά στο βλέμμα του ιατροδικαστή. «Όχι, κύριε, φυσικά όχι, αλλά βλέποντας ότι ήταν ο κύριος Inglethorpe από το Μέγαρο, θεώρησε ότι δεν ήταν μεμπτό. Είπε ότι το ήθελε να δηλητηριάσει έναν σκύλο». Μέσα μου τον κατανόησα. Ήταν στην ανθρώπινη φύση να θέλει κάποιος να ευχαριστήσει το Μέγαρο, ειδικά εάν αποσκοπούσε να προσεγγίσει πελατεία από τα μεγάλα καταστήματα στις τοπικές επιχειρήσεις. «Δεν συνηθίζεται όποιος αγοράζει ένα δηλητήριο να υπογράφει σε ένα βιβλίο?» Ναι, κύριε. Ο κύριος Inglethorpe έκανε το ίδιο». «Έχετε φέρει αυτό το βιβλίο εδώ?» «Ναι, κύριε». Το προσκόμισε και με λίγα λόγια, αυστηρών συστάσεων, ο ιατροδικαστής αποδέσμευσε τον αποκαρδιωμένο κύριο Μέις. Ύστερα, διαμέσου μιας απόλυτης σιωπής, κάλεσε τον Alfred Inglethorpe. Αντιλαμβανόταν, αναρωτιόμουν, πόσο σφιχτά η θηλιά έσφυγε γύρω από το λαιμό του. Ο ιατροδικαστής μπήκε κατευθείαν στο ψητό. «Το απόγευμα της περασμένης Δευτέρας αγοράσατε στριχνίνη με σκοπό να δηλητηριάσετε έναν σκύλο?» Ο Inglethorpe απάντησε εντελώς ήρεμα. «Όχι, δεν το έκανα. Δεν υπάρχει σκύλο στο Σάιλς, εκτός από ένα αδέσποτο το οποίο χάρη άκρας υγείας». «Αρνείστε απολύτως ότι αγοράσατε στριχνίνη από τον Albert Mays την περασμένη Δευτέρα?» «Ναι». «Αρνείστε επίσης αυτό?» Ο ιατροδικαστής του έδωσε την λίστα όπου περιείχε την υπογραφή του. «Φυσικά αρνούμε. Ο γραφικός χαρακτήρας είναι αρκετά διαφορετικός από τον δικό μου. Θα σας το αποδείξω». Έβγαλε έναν παλιό φάκελο από την τσέπη του και έγραψε το όνομά του επάνω, δίνοντάς το στους ενόρκους.
Ήταν με βεβαιότητα εντελώς ανώμιο. «Και τότε ποια είναι η εξήγησή σας για τη δήλωση του κυρίου Μέις?» Ο Άλφρεντ Ίγκλθορπ απάντησε αβίαστα. «Ο Μίστερ Μέις θα πρέπει να έκανε λάθος». Ο ιατροδικαστής δίστασε για μια στιγμή και ύστερα είπε: «Κύριε Ίγκλθορπ, για τυπικούς λόγους θα μπορούσατε να μας πείτε πού ήσασταν το απόγευμα της Δευτέρας της 16 Ιουλίου?» «Αλήθεια, δεν μπορώ να θυμηθώ». «Αυτό είναι παράλογο, κύριε Ίγκλθορπ», είπε ο ιατροδικαστής απότομα. «Σκεφτείτε πάλι». Ο Ίγκλθορπ κούνησε το κεφάλι του. «Δεν μπορώ να σας πω. Μου φαίνεται ότι ήμουν έξω για περπάτημα». «Προς ποια κατεύθυνση?» «Στα αλήθεια δεν μπορώ να θυμηθώ». Το πρόσωπο του ιατροδικαστή σοβάρεψε. «Σας συνόδευε κάποιος?» «Όχι». «Συναντήσατε κανέναν στους περιπάτους σας?» «Όχι». «Κρίμα», είπε ο ιατροδικαστής ξερά. «Θα το εκλάβω τότε σαν να αρνείστε να πείτε πού ήσασταν την ώρα που ο κύριος Μέις σας αναγνώρισε με βεβαιότητα να εισέρχεστε στο κατάστημα για να αγοράσετε στριχνίνη?» «Αν θέλετε να το εκλάβετε έτσι, ναι». «Προσέξτε, κύριε Ίγκλθορπ». Ο Πουαρό κουνιόταν νευρικά. «Σακρέ», μουρμούρισε. «Αυτός ο ανόητος θέλει να συλληφθεί?» Ο Ίγκλθορπ όντως δημιουργούσε κακή εντύπωση. Οι άκαρπες αρνήσεις του δεν θα έπειθαν ούτε ένα παιδί. Ο ιατροδικαστής παρόλα αυτά πέρασε βιαστικά στο επόμενο σημείο και ο Πουαρό εισέπνευσε βαθιά με ανακούφιση. «Είχατε μια συζήτηση με την γυναίκα σας το απόγευμα της Τρίτης?» «Μα συγχωρείτε», διέκοψε ο Άλφρεντ Ίγκλθορπ. «Έχετε παραπληροφορηθεί. Δεν είχα κανένα καυγά με την αγαπητή μου γυναίκα. Η όλη ιστορία είναι απολύτως ψευδής. Έλειπα από το σπίτι όλο το απόγευμα». «Υπάρχει οποιοσδήποτε που μπορεί να καταθέσει πέρα αυτού?» «Έχετε το λόγο μου», είπε ο Ίγκλθορπ απαξιωτικά. Ο ιατροδικαστής δεν μπήκε στον κόπο να απαντήσει. «Υπάρχουν δύο μάρτυρες που θα ορκιστούν ότι σας άκουσαν να διαφωνείτε με την κυρία Ίγκλθορπ». «Αυτοί οι μάρτυρες έκαναν λάθος». Μπερδεύτηκα. Ο άντρας μιλούσε με τόση σιγουριά που συγκλονίστηκα. Κοίταξα τον Πουαρό. Υπήρχε μια έκφραση θριάμβου στο πρόσωπό του, την οποία δεν μπορούσα να κατανοήσω. Είχε τελικά πιστεί για την ενοχή του Άλφρεντ Ίγκλθορπ? «Μίστερ Ίγκλθορπ», είπε ο ανακριτής, «ακούσατε τα τελευταία λόγια της γυναίκας σας να επαναλαμβάνονται εδώ. Μπορείτε να τα εξηγήσετε με κάποιο τρόπο?» «Φυσικά μπορώ». «Μπορείτε?» «Μου φαίνεται πολύ απλό. Το δωμάτιο ήταν χαμηλά φωτισμένο, ο γιατρός Μπάρσταϊν έχει περίπου το ίδιο ύψος και σωματότυπο με εμένα και σαν εμένα έχει γενιάδα. Μέσα στο ημίφος και στην κατάσταση καθώς υπέφερε, η καημένη γυναίκα μου νόμιζε ότι ήμουν εγώ». «Α!» μουρμούρισε ο Πουαρό στον εαυτό του. «Μα αυτό είναι μια ιδέα, αυτό». «Πιστεύεις ότι είναι αλήθεια?» ψιθύρισα. «Δεν λέω αυτό, αλλά είναι πράγματι μια έξυπνη εξήγηση». «Εκλάβατε τις τελευταίες λέξεις της γυναίκας μου σαν κατηγορία», ο Ίγκλθορπ συνέχισε, «αλλά ήταν αντιθέτως μια προσέγγιση προς το άτομό μου». Ο ιατροδικαστής συλλογίστηκε μια στιγμή και μετά είπε: «Πιστεύω, κύριε Ίγκλθορπ, ότι εσείς ο ίδιος σερβίρατε τον καφέ και τον πήγατε στην γυναίκα σας εκείνο το βράδυ?» «Τον σέρβιρα, ναι, αλλά δεν της τον πήγα. Σκόπευα να το κάνω, αλλά μου είπαν ότι ένας φίλος ήταν στην πύλη του χολ. Έτσι τον άφησα πάνω στο τραπεζάκι του χολ. Όταν ξαναπέρασα από εκεί, μερικά λεπτά αργότερα, είχε εξαφανιστεί». Αυτή η δήλωση, είτε ήταν αλήθεια είτε ψέμα, δεν μου φαινόταν ότι μπορούσε να καλυτερεύσει τη θέση του κυρίου Ίγκλθορπ. Σε κάθε περίπτωση,
είχε υπεραρκετό χρόνο να διοχετεύσει το δηλητήριο. Σε αυτό το σημείο ο Πουαρό με σκούντιξε μαλακά, δείχνοντάς μου 2 άντρες που κάθονταν μαζί κοντά στην πόρτα. Ο ένας ήταν κοντός, καλοντυμένος, καστανός, με φάτσα κουναβιού. Ο άλλος ψηλός και ανοιχτόχρωμος. Ρώτησα τον Πουαρό με το βλέμμα. «Ξέρεις ποιος είναι αυτός ο κοντός άντρας?» Κούνησα το κεφάλι μου. «Αυτός είναι ο Inspector James Japp από τη Scotland Yard. Ο άλλος άντρας είναι επίσης από τη Scotland Yard. Τα πράγματα τρέχουν, mon ami». Κοίταξα επίμονα τους άντρες επί τούτου. Σίγουρα δεν υπήρχε τίποτα επάνω τους που να παραπέμπει σε αστυνομικούς. Δεν θα υποπτευόμουν ποτέ ότι είναι επίσημα πρόσωπα. Ακόμα κοιτούσα όταν τινάχτηκα ακούγοντας την ετυμηγορία που απαγγέλθηκε. Δολοφονία εκ προμελέτης από 1 ή περισσότερα άγνωστα πρόσωπα. Ακολουθεί το 7ο κεφάλαιο. Ο Πουαρό πληρώνει τα χρέη του.